Λοιπόν, πάμε στην ελευθερία της Σπυράκη. Λέγαμε νωρίτερα ότι έχουμε μια απόφαση του δικαστηρίου στον Ναύπλιο για τα Airbnb, απαγόρευση ενοικίασης σπιτιού. Θα μας πει περισσότερα η ελευθερία της Σπυράκη. Καλημέρα. Καλημέρα. Δεν ξέρω αν ο χαρακτηρισμός πρωτοφανής αντιστοιχεί στη συγκεκριμένη περίπτωση, ταιριάζει. Απλά πρόκειται για μια απόφαση από το μονομελές πρωτοδικείο Ναυπλίου που προκάλεσε αίσθηση. Και αυτό διότι απαγορεύει σε μια ιδιοκτήτρια στο Ναύπλιο να χρησιμοποιεί ως τουριστικό κατάλημα, δηλαδή Airbnb, το διαμέρισμα 103 τετραγωνικών μέτρων που διαθέτει. Όλα αυτά ξεκίνησαν από το περασμένο Αύγουστο, Άκη, και τώρα, όταν η συγκεκριμένη κυρία, παρότι ήξερε ότι ο κανονισμός της πολυκατοικίας απαγορεύει την επαγγελματική χρήση των διαμερισμάτων, εκείνη προχώρησε στην απόφασή της, ξεκίνησε να τον νοικιάζει το διαμέρισμα. Ο ένας πελάτης διαδεχόταν τον άλλο, ωστόσο αυτό είχε προκαλέσει την αντίδραση των υπόλοιπων ενίκων, οι οποίοι, από ό,τι φαίνεται, τις είχαν μιλήσει, ωστόσο εκείνη δεν ήθελε να τους ακούσει. Έτσι λοιπόν νίκιαζε το διαμέρισμά της και μάλιστα επειδή στην πολυκατοικία την οποία βρίσκεται το διαμέρισμα αυτό υπάρχει και πολυκατοικία, ο κοινόχρηστος χώρος πάντα ήταν κατελημένος από τους πελάτες και οι υπόλοιποι ένοικοι δεν μπορούσαν να κάνουν ούτε μπάνιο. Για να δούμε τι έχει να πει ο κ. Κώστας Παπαπαναγιώτου, ο γραμματέας συλλόγου οικονομικού διαμερισμού. Έτσι ακριβώς, να μας πει τις λεπτομέρειες αυτής της υπόθεσης. Και καλή τι σας αλλάζει με αυτή την καλημέρα απόφαση. Σας. Καλημέρα. Εμείς τις λεπτομέρειες τις ξέρουμε από τις ειδήσεις. Να ξέρετε ότι στη τηλεφωνική μας γραμμή, προτού συνεχίσετε, είναι και η κυρία Βασιλική Αχριάνη, η οποία είναι δικηγόρος της ιδιοκτήτριας του διαμερίσματος. Σας ακούει και να έχουμε και τη δική της άποψη. Η δικηγόρος σίγουρα θα μας πει περισσότερα για την ουσία του πράγματος. Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι η απόφαση αυτή είναι ακραία. Θεωρούμε ότι είναι μια εξαίρεση, γιατί στις περισσότερες των περιπτώσεων δικαιώνονται οι άνθρωποι που ασχολούνται με την οικονομία διαμοιρασμού, γιατί το κοινωνικό κόστος μιας τέτοιου τύπου απόφασης είναι πολύ μεγαλύτερο από τα όποια ωφέλη. Γιατί, κύριε... Κατανοούμε ότι υπάρχει το δικαίωμα. Παπαπαναγιώτου. Γιατί, κύριε Παπαναγιώτου? Διότι παράγεται κάποιο εισόδημα, ναι, το οποίο οι άνθρωποι αυτοί το χρειάζονται. Υπάρχει αρκετός κόσμος που δουλεύει σε αυτό το χώρο, στην οικονομία διαμοιρασμού. Mm-hmm. Πολλοί από αυτούς ήταν άνεργοι, ήταν υποαπασχολούμενοι. Περιουσιακά στοιχεία τα οποία δεν μπορούσαν να εκμεταλλευτούν, βρήκανε τρόπο να τα αξιοποιήσουν και να βγάλουν κάποια χρήματα. Μένανε και ρήμαζαν και λοιπά. Δεν μπορούσαν οι άνθρωποι καν να πληρώσουν, ας πούμε, τις υποχρεώσεις τους, ούτε τον έμφυα, τους λογαριασμούς κτλ. Είναι μια σανίδα σωτηρίας για χιλιάδες ανθρώπους. Πρέπει να το δούμε αυτό. Θεωρούμε την απόφαση αυτή πολύ σκληρή, γιατί απαγορεύει κατευθείαν την οποιαδήποτε αξιοποίηση του ακινήτου. Θα μπορούσε να υπάρχει μια πιο ήπια μεταχείριση, νομίζω. Να ακούσουμε και την κυρία Χριάνη, να δούμε τι σημαίνει αυτή η απόφαση και αν ουσιαστικά θα αποτελέσει πιλότο και για άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Καλή σας ημέρα, κυρία Χριάνη. Καλημέρα ξανά. Πρώτα απ' όλα να διευκρινίσουμε ότι πρόκειται για μια απόφαση ασφαλιστικών μέτρων. Ναι. Που σημαίνει ότι αυτή είναι προσωρινή, όμως είναι και άμεσα εκτελεστή. Mm-hmm. Η εντολή μου στην προκειμένη περίπτωση, οι οποίοι είναι ιδιοκτήτες διαμερισμάτων σε πολυκατοικία στο Ναύπλιο, όταν διαπίστωσαν ότι η ιδιοκτήτρια εταίρου διαμερίσματος αποφάσισε να μετατρέψει τη χρήση του διαμερίσματός του από οικιστική σε τουριστικό κατάλημα, όπως αντιλαμβάνεστε, ευθύς αμέσως αντέδρασα. Θα διαφωνήσω με το χαρακτηρισμό της απόφασης ακραία, για το λόγο ότι για κάποιους αποτέλεσε σανίδα σωτηρίας η εκμετάλλευση των Airbnb, mm-hmm, διότι για κάποιους άλλους αποτέλεσε το μεγαλύτερο βάσανο που έχουν να αντιμετωπίσουν σε καθημερινή βάση. Επανερχόμενοι λοιπόν στην γιατί, απόφαση, κυρία Χριάνη, εσείς είστε δικηγόρος των εναγόντων, σωστά? Είμαι η δικηγόρος των ετούντων, γιατί ήταν έτσι ασφαλιστικό. Ακριβώς. Γιατί οι οχλήσεις που δημιουργούνται και προκαλούνται από τέτοιου είδους εκμεταλλεύσεις είναι πάρα πολλές. Οχλήσεις που έχουν να κάνουν με θορύβους, οχλήσεις που έχουν να κάνουν με καθαριότητα, με υπερβολική χρήση των κοινόξεων και κοινόκτητων μερών της οικοδομής, ίσως και κάποιες φορές διαφορετική χρήση από αυτή που επιτρέπεται, και κυρίως και πρωτίστως με θέματα ασφαλείας. Είναι θέματα τα οποία βιώνουν οι συνιδιοκτήτες σε πολυκατοικίες που λειτουργούν αντίστοιχα τουριστικά καταλήματα μέσω της πλατφόρμας συγκεκριμένης. Ναι.
Η εντολή μου λοιπόν προσέφηγε με τη διαδικασία των ασφαλιστικών μέτρων, δηλαδή τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Δικαιώθηκαν ταχύτατα. Μέσα σε 4 μέρες από τη στιγμή που κατέθεσαν την αίτηση, είχαν και προσωρινή διαταγή που απαγόρευε τη χρήση και την περαιτέρω εκμετάλλευση ως τουριστικό κατάλημα. Ναι. Και πλέον δημοσιεύτηκε και η απόφαση που επανέλαβα ακριβώς αυτά που έλεγε και η προσωρινή διαταγή. Κυρία και Παπαναγιώτου, το τι λέτε? Λύθηκε άμεσα. Κύριε Παπαναγιώτου, τι λέτε? Καταρχάς να σας πω ότι δεν είμαι δικηγόρος, οπότε ναι, ναι, δεν μπορώ να μπω στην ουσία της υπόθεσης, δεν ξέρω τις λεπτομέρειες κλπ. Ας κρατήσουμε ότι είναι μια απόφαση ασφαλιστικών μέτρων. Η εκτίμησή μας είναι ότι στην πορεία είτε θα καταπέσει είτε θα έχουμε μια πιο ήπια μεταχείριση. Υπάρχει το δικαίωμα στην ησυχία, βεβαίως, των γειτόνων. Υπάρχει και το δικαίωμα στην εργασία. Νομίζω και ελπίζω ότι η απόφαση η τελική θα ισορροπήσει μεταξύ αυτών των δύο δικαιωμάτων. Μάλιστα. Όπως είναι και το σύνηθες. Κατανοητό. Όπως και το δικαίωμα Αθηνών, όπως ένα σωρό άλλες αποφάσεις. Καλημέρα σας. Ευχαριστήσουμε και τους δύο.